Ευρωεκλογές 2014. Η Εγνατία Τηλεόραση προσπαθεί και καλύπτει με αντικειμενικότητα και αμεσότητα όλη την εκλογική διαδικασία 2 ημέρες πριν από τις, ή λιγότερο, ώρες στην πραγματικότητα, από τις κάλπες των αυτοδιοικητικών εκλογών της Κυριακής και λίγες ημέρες πριν από τις εκλογές, τις ευρωπαϊκές εκλογές της 25ης Μαΐου. Και σε αυτό το κομμάτι της εκπομπής έχουμε προσκεκλημένο τον υποψήφιο και ευρωβουλευτή και εκπρόσωπο του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή, τον κύριο Μιχάλη Τσακίρη. Κύριε Τσακίρη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας κύριε Μπουλιώνη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Βέβαια, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο στην αρχή της παρουσίας μου εδώ. Είδαμε ότι πριν από την προηγούμενη ώρα ήταν εδώ πέρα κάποιοι εκπρόσωποι κομμάτων οι οποίοι δεν δέχτηκαν να καθίσουν μαζί μου για να συνομιλήσουν μαζί μου. Με συγχωρείτε, ναι. Κύριε Τσακίρη, θα σας πω το εξής, ότι καταρχήν στην συζήτηση τουλάχιστον που έχουμε μεταξύ μας, ότι αυτό δεν ήταν κάτι το οποίο οφείλεται στο κανάλι. Εμείς το αντιλαμβάνουμε όλους τους εκπροσώπους όλων των κομμάτων. Βεβαίως, απλά το σχόλιο μου αφορά το εξής, ότι φαίνεται τελικά πώς αντιλαμβάνονται κάποιοι τη δημοκρατία, φαίνεται ότι ποιοι είναι οι πραγματικοί δημοκράτες και ποιοι είναι οι φασίστες σε αυτή τη χώρα. Να σας ρωτήσω λοιπόν και να μου πείτε εσείς, θα έχουμε δίλεπτα και σε αυτήν την συζήτηση που κάνουμε. Σας ρωτώ λοιπόν το εξής. Ναι, δεν δέχτηκαν τα κόμματα την παρουσία σας και δεν δέχονται την παρουσία του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή στις συζητήσεις οι οποίες υπάρχουν στις τηλεοράσεις και στα ραδιόφωνα, και υπήρξε αυτό το φαινόμενο και στην προκειμένη περίπτωση. Λοιπόν, δώστε μου το σχόλιο σας εντός των επομένων 2 λεπτών. Τα αποκόμματα της μεταπολίτευσης γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι αποτελούν το παρελθόν αυτής της χώρας και ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή είναι το μέλλον της χώρας αυτής. Επειδή ακριβώς το γνωρίζουν αυτό, κάνουν το παν για να αποκλείσουν την μοναδική φωνή αλήθειας και εθνικής αντίστασης ενάντια στα σχέδια των τοκογλύφων που έχουν επιβληθεί και μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της λεγόμενης Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι την αποκαλούμε εμείς, γιατί η Ευρώπη, θα αναφερθώ στη συνέχεια σε αυτό, είναι μια οικογένεια ανεξάρτητων κρατών, είναι η Ευρώπη των εθνών και των πατρίδων και σε καμία περίπτωση η Ευρώπη των τοκογλύφων και των καπιταλιστών. Λοιπόν, όλο το φάσμα του λεγόμενου συνταγματικού τόξου εναντιώνεται λοιπόν στο αύριο της Ελλάδος, στην Χρυσή Αυγή του ελληνισμού, αλλά αυτό το οποίο έχουμε να πούμε είναι ότι μετά τις επόμενες εκλογές, μεθαύριο είναι αυτοδιοικητικές, την επόμενη εβδομάδα είναι οι ευρωεκλογές, θα μοιράσει η Χρυσή Αυγή άφθονα λεξοτανίλ για τα εγκεφαλικά και τα λοιπά που θα πάθουν διάφοροι και τα καρδιακά. Ας μου επιτραπεί αυτό το σχόλιο. Έτσι, και να ξανατονίσω ότι ο ελληνικός λαός, έτσι καταλαβαίνει ποιοι είναι οι πραγματικοί φασίστες σε αυτή τη χώρα και ποιοι είναι οι δημοκράτες. Η Χρυσή Αυγή εκφράζει την άμεση δημοκρατία, εκφράζει τη βούληση του ελληνικού λαού και συνεπώς είναι το μέλλον της χώρας αυτής. Θέλω να μείνω στο πλαίσιο αυτών των ερωτημάτων, κύριε Τσακίρη, για να σας ρωτήσω το εξής. Έχετε στερηθεί σαν κόμμα την κρατική επιχορήγηση. Βεβαίως, εντελώς παράνομα. Ναι. Ο αρχηγός, οι βουλευτές και στελέχη του κόμματος βρίσκονται στα κελιά. Από την άλλη πλευρά μετράτε 2 νεκρούς, 2 δολοφονημένους και συγκεντρώνεται και την πολεμική όλων των κομμάτων. Παρ' όλα αυτά, ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή κατέρχεται στις εκλογές υπό αυτές τις συνθήκες και θέλω να σας ρωτήσω ποιος είναι ο εκλογικός σας στόχος. Καταρχάς, να συμπληρώσω μάλλον σωστά αυτά τα οποία αναφέρατε, να συμπληρώσουμε ότι είχαμε και έναν βαριά τραυματία, τον Αλέξανδρο τον Γέροντα, ο οποίος βέβαια είναι πλέον καλά και μπαίνει πλέον ξανά στο στίβο της πολιτικής μάχης την οποία διεξάγει ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή. Είναι γεγονός ότι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή βρίσκεται υπό ένα καθεστώς διωγμού. Είναι επίσης γνωστό τη σπάση, ο νομικός κόσμος βοά πραγματικά, έγκριτοι ποινικολόγοι, ακόμα βεβαίως και ποινικολόγοι που είναι και συνυποψήφιοι μου, έχουν καταδείξει και έχουν αποδείξει στην ουσία με συγκεκριμένα στοιχεία ότι όλη αυτή η ιστορία είναι εντελώς τιμένη και έχει γίνει κατόπιν πιέσεων, όπως παραδέχτηκε και ο πρώην Υπουργός Δικαιοσύνης Βορπακιώτης, έγινε κατόπιν πιέσεων σιωνιστικών κύκλων.
Φαίνεται λοιπόν ότι έχει εξυφανθεί ένα σχέδιο καταπολέμησης της Χρυσής Αυγής. Φάνηκε και από το βίντεο Παλτάκου, όπου στον διάλογο αυτό φάνηκε ότι ο Σαμαράς προσπάθησε με αυτόν τον άθλιο τρόπο να ρίξει τη Χρυσή Αυγή στο 2% και εν τέλει, από ό,τι φαίνεται, θα μας φτάσει όχι μόνο στο 20% αλλά σε και πολύ πιο μεγάλα ποσοστά. Εμείς πιστεύουμε από τις πραγματικές δημοσκοπήσεις που εμείς ζούμε καθημερινά στον δρόμο, όπου γίνονται εκδηλώσεις, όπου γίνεται κάποια ενημερωτική δράση, ότι το πραγματικό μας ποσοστό είναι πολύ υψηλότερο. Να αναφέρω ότι πριν από περίπου μία ώρα τελείωσε μια μεγαλειώδη συγκέντρωση στο Καψής, παρουσία του εκπροσώπου τύπου της Χρυσής Αυγής και υποψήφιου Δημάρχου Αθηνών Ηλία Κασιδιάρη, και πραγματικά η αίθουσα σύστηκε και φάνηκε και από εκεί ότι, ξανά το λέω, η Χρυσή Αυγή είναι το μέλλον του ελληνισμού, η Χρυσή Αυγή ανατέλει, εμείς είμαστε το αύριο και αυτή είναι το χθες. Μάλιστα. Κύριε Τσακύρη, ποιο είναι το όραμά σας για την Ευρώπη και ποια είναι τα θέματα τα οποία θα θέσετε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Μιλήσατε προηγουμένως για την Ευρώπη των εθνών και των πατρίδων και όχι των τοκογλύφων, αλλά ποια είναι τα θέματα τα οποία εσείς, εφόσον εκλέξετε ευρωβουλευτές, θα θέσετε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Καταρχάς, να τονίσω ότι με βεβαιότητα θα εκλέξουμε ευρωβουλευτές. Τα ποσοστά μας είναι υψηλά, αλλά από εκεί και πέρα, όσοι εκλεγούν σαν ευρωβουλευτές του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή θα θέσουν τα άμεσα, τα σημαντικά, τα μείζωνα εθνικά θέματα και τα κοινωνικά βεβαίως που μας ταλανίζουν τόσα χρόνια. Θα αναφέρω μερικά επιγραμματικά για να καταλάβουν και οι πολίτες τι ακριβώς εννοούμε. Ένα πολύ σοβαρό θέμα είναι το Δουβλίνο 2, το οποίο υπογράφηκε από τις προηγούμενες κυβερνήσεις και στην ουσία μετατρέπει την Ελλάδα, τη χώρα μας, την πατρίδα μας, σε έναν, ας μου επιτραπεί η έκφραση, σκουπίδο τενεκέ της οικουμένης ολόκληρης. Γινόμαστε δηλαδή αποδέκτες όλων των λαθρομεταναστευτικών ρευμάτων, επειδή κάποιοι ήθελαν να παίξουν πόλεμο και να διαλύσουν κάποιες χώρες όπως είναι η Συρία, που βέβαια εκεί οι Αμερικάνοι δεν το έχουν καταφέρει ακόμα, ευτυχώς, ή στο Αφγανιστάν ή στο Ιράκ ή και σε άλλες χώρες, στην πρώην Ιουγκοσλαβία κτλ. Εμείς θα αντισταθούμε με κάθε μέσο και κάθε τρόπο σε αυτό το έσχος που λέγεται Δουβλίνο 2, έτσι ώστε να σταματήσει αυτό το πράγμα που συμβαίνει με την λαθρομετανάστευση, όπου δεν μπορούμε να προωθήσουμε σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης τους λαθρομετανάστες που έχουν έρθει εδώ στην Ελλάδα. Να τονίσουμε ότι, επειδή ακούγεται και αυτή η καραμέλα, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ότι άλλο πράγμα είναι οι νόμιμοι μετανάστες, οι Έλληνες που τη δεκαετία του 60 και του 70 και δυστυχώς και σήμερα πάλι πήγανε σε άλλες χώρες όπως είναι η Αυστραλία, η Αμερική, η Γερμανία κτλ. Όπου εκεί πραγματικά πήγανε κατόπιν πρόσκλησης των χωρών αυτών, εργάστηκαν, προσέφεραν στις τοπικές κοινωνίες, δεν παρανόμησαν και ήταν απολύτως νόμιμοι. Αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα είναι ένα έσχος, είναι ένα δουλεμπόριο στην ουσία του κεφαλαίου, ας μου επιτραπεί η έκφραση, όπου οι μεγαλοεργολάβοι εκμεταλλεύονται τεινά εργατικά χέρια εις βάρος βεβαίως και του ελληνικού λαού. Έχει εξαντληθεί ο χρόνος σας. Κύριε Τσακύρη, να περάσω στο επόμενο ερώτημα και να σας ρωτήσω το εξής. Ο εκπρόσωπος του κόμματος και υποψήφιος δήμαρχος Αθηναίων, ο κύριος Κασιδιάρης, έχει δηλώσει ότι η 25η Μαΐου είναι μια καθοριστική ημερομηνία για τις εξελίξεις. Θέλω να σας ρωτήσω το σχόλιο σας πάνω σε αυτό και αν πιστεύετε ότι το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών θα έχει αντανάκλαση στις εθνικές εκλογές, όποτε και αν γίνουν αυτές στο εσωτερικό της χώρας. Καταρχάς, πιστεύουμε ότι με το ποσοστό που θα λάβει ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή στις επόμενες εκλογές, το οποίο θα είναι σίγουρα υψηλό, θα κλονιστεί η Χούντα Σαμαρά Βενιζέλου, όπως την αποκαλούμε εμείς, διότι περί Χούντας πρόκειται. Όταν επεμβαίνει ο Υπουργός Δικαιοσύνης στο έργο των ανακριτηριών και παίρνει τηλέφωνο δήθεν για να μάθει τι συμβαίνει με τις υποθέσεις του αρχηγού μας και άλλων συναγωνιστών, καταλαβαίνει ότι μιλάμε για μια ομή επέμβαση στη δικαιοσύνη. Θα ήθελα όμως, εκτός από αυτή την ερώτηση, να τονίσω κάτι ακόμα. Το ανέφερε και ο συναγωνιστής Κασιδιάρης σήμερα. Πραγματικά, την επόμενη Κυριακή, που είναι αυτοδιοικητικές εκλογές, θα αποκαλυφθεί το πραγματικό οπλοστάσιο της Χρυσής Αυγής. Είναι οι ψήφοι, οι οποίες ψήφοι θα τον κάνουν δήμαρχο Αθηναίων και θα στείλουν και πολλούς περιφερειακούς συμβούλους
στις περιφέρειες ανά τη χώρα. Να τονίσουμε επίσης ότι η Χρυσή Αυγή στηρίζει την Ελληνική Αυγή για την Κεντρική Μακεδονία, όπου επικεφαλής υποψήφιος περιφερειάρχης είναι ο Νίκος Χρυσομάλης, εξαιρετικός συναγωνιστής. Και για τον Δήμο Θεσσαλονίκης υποψήφιος δήμαρχος είναι ο εξαιρετικός επίσης συναγωνιστής Αρτέμις Ματθεόπουλος, βουλευτής Σερών. Αυτό λοιπόν είναι το πραγματικό οπλοστάσιο της Χρυσής Αυγής. Είναι οι ψήφοι, οι οποίες ψήφοι θα πέσουν σαν βόμβες στο σάπιο κατεστημένο της κλεπτοκρατίας. Μια και μιλάτε για ψήφους, κύριε Τσακίρη, η Financial Times δημοσίευσε ένα κείμενο σύμφωνα με το οποίο η κοινωνική πολιτική, την οποία ασκεί η Χρυσή Αυγή, θα της αποφέρει ψήφους και θα παίξει ρόλο στην εκλογική της επίδοση. Θέλω να ρωτήσω το σχόλιο σας και την άποψή σας στο γιατί νομίζετε ότι θα σας ψηφίσουν οι Έλληνες πολίτες. Πολύ απλά και μονολεκτικά, επειδή δεν προδίδουμε τον ελληνικό λαό, ενώ οι άλλοι κάνουν ακριβώς αυτό. Όσον αφορά το δημοσίευμα αυτό της Financial Times, να πω απλά ότι και πολύ πριν εισέλθουμε στο ελληνικό κοινοβούλιο ή ακόμα και πριν το 2010 που εκλέξαμε δημοτικό σύμβουλο τον αρχηγό μας τον Νικόλαο Μιχαλολιάκο στο Δήμο Αθηναίων, πολλά χρόνια πριν εμείς κάναμε κοινωνικό έργο χωρίς να αποσκοπούμε σε κανένα κέρδος. Το κάνουμε από την καρδιά μας, το κάνουμε επειδή πιστεύουμε ότι ο ελληνικός λαός πρέπει να αντιληφθεί ότι χρειάζεται αλληλεγγύη μεταξύ μας και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να τον προδώσουμε ποτέ. Αυτό αντιλαμβάνεται ο ελληνικός λαός, ότι είμαστε παιδιά, είμαστε άνθρωποι, είμαστε επιστήμονες, είμαστε από όλες τις κοινωνικές τάξεις, Έλληνες και Ελληνίδες, παλεύουν για τα δίκαια των Ελλήνων. Το αντιλαμβάνονται οι Έλληνες αυτοί και το ανταμείβουν και δια της ψήφου. Και όχι μόνο βεβαίως. Η ηθική ικανοποίηση είναι πολύ μεγαλύτερη σε αυτές τις δράσεις. Και ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Τσακίρη. Ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής, ο κύριος Μιχαλολιάκος, υψηλόβαθμα στελέχη του κόμματος, βουλευτές, βρίσκονται στην φυλακή και άλλοι περιμένουν την σειρά τους για όλη αυτή την ιστορία, όπως τουλάχιστον φαίνεται ότι έχει δρομολογηθεί από τις δικαστικές αρχές. Το ερώτημα είναι αν πιστεύετε ότι το αποτέλεσμα των ευρωπαϊκών εκλογών θα παίξει ρόλο και στην πορεία αυτών των υποθέσεων. Φυσικά θα παίξει και αυτό, αλλά αυτό που έχουν αντιληφθεί, ειδικά μετά το βίντεο Μπαλτάκου, είναι ότι επειδή το έχει αντιληφθεί ο ελληνικός λαός βεβαίως, ότι όλο αυτό είναι μια στημένη σκευωρία, δεν το παραδέχονται, το ξαναλέω, μόνο και το τονίζουν μόνο ποινικολόγοι, το παραδέχονται και το τονίζουν και έγκριτοι νομικοί. Το είπε επίσης και, όπως το ξαναλέω, ο πρώην Υπουργός Δικαιοσύνης Ρουπακιώτης, και βεβαίως να ξέρουν ότι μάλλον επειδή γνωρίζουν τα αποκόμματα της μεταπολίτευσης ότι το έρισμα του στο λαϊκό δεν υπάρχει πλέον, γι' αυτό προσφεύγουν σε αυτές τις άθλιες μεθοδεύσεις, κλείνοντας παράνομα τη φυλακή, προφυλακίζοντας παράνομα συναγωνιστές που δεν είχαν καμία σχέση με το θλιβερό γεγονός, και για μας φυσικά θλιβερό γεγονός, της δολοφονίας του Έλληνα Φίσα. Δεν θέλει κανένας Έλληνας να χύνεται ελληνικό αίμα. Άλλο είναι η τιμωρία, η παραδειγματική του δράστη, και άλλο είναι να ισχύει ο θεσμός της συλλογικής ευθύνης. Τότε άμα είναι, καλύτερα να πάμε στη Βόρεια Κορέα για να τελειώνουμε. Κύριε Τσακίρη, σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελείωσε η σημερινή μαραθώνια κάλυψη της προεκλογικής διαδικασίας των ευρωπαϊκών εκλογών. Μείνετε συντονισμένοι με την Εγνατία τηλεόραση. Λίγες ημέρες πριν από τις ευρωπαϊκές εκλογές της 25ης Μαΐου, καθώς σε λίγο, σε μερικά λεπτά, τελειώνει και η προθεσμία του προεκλογικού αγώνα των εκλογών αυτής της Κυριακής των αυτοδιοικητικών. Κυρίες και κύριοι, καλή σας νύχτα.